τίποτα. Είναι από τη δουλειά τους, αυτά που φτιάχνουν, τα πουλάμε σε διάφορα σημεία και τα παιδιά αυτά αμείβονται. Έχουμε τώρα στο Ήλιο, στην κεντρική πλατεία στο Ήλιο, ένα αυτό για τους ερωτευμένους. Θα πουλήσουμε το δέντρο του έρωτα. Το δέντρο του έρωτα είναι και το δέντρο της ζωής που δίνει ζωή σε αυτά τα παιδιά, που το φτιάχνουν κτλ. Αλλά δεν υπάρχει καλύτερο φάρμακο από τη δουλειά που γιατρεύει όλες τις αναπηρίες του κόσμου. Είναι μια σοβαρή ενασχόληση αυτή. Όχι όμως δημιουργική απασχόληση. Αποτελεσματική, δηλαδή η αμοιβή που παίρνει το άτομο αυτό, είδε στη ζωή του Πανίγωτη. Η αμοιβή που παίρνει τον κάνει καλά, γιατρεύει όλα τα προβλήματα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα δείγμα των παιδιών, έτσι υπάρχουν ναι, είναι πολλά, είναι 1400 μέλη εδώ. Τα παιδιά αυτά είναι όλα της περιοχής μας, από γύρω-γύρω. Είναι λόγω καιρικών συνθήκων, λόγω οικονομικών καταστάσεων και λόγω δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε περισσότερα αυτό. Αλλά 20-30 άτομα κάθε μέρα εξυπηρετούνται. Με τη δουλειά, έχουμε και κάποια άλλα στα σπίτια τους κτλ. Δηλαδή έχουμε αποτέλεσμα ορατό, το οποίο είναι χωρίς χρηματοδοτήσεις, χωρίς επιχορηγήσεις, χωρίς είναι δηλαδή. Πάντως εδώ πρέπει να μπει σε μια διαδικασία, Γιώργο, επέτρεψε μου να συζητήσουμε σοβαρά και να συζητήσουμε με τον Δήμαρχο τι άλλο μπορούμε να κάνουμε σε αυτό το χώρο. Δηλαδή να φτιάξεις λίγο τις εγκαταστάσεις. Εγώ πιστεύω ότι δεν επαρκούν οι εγκαταστάσεις αυτές και έχει σημασία ότι για να απλώσεις και να κάνεις αυτή τη δημιουργική δουλειά των παιδιών να παρουσιάσεις, θέλεις περισσότερους χώρους. Ναι. Παίρνοντας την άδεια τώρα του ΔΟΑΡ, υπάρχει περίπτωση να χρηματοδοτηθούμε κιόλας. Έχουμε δομές κτλ. Αυτό που χρειάζεται είναι αυτό που συζητάγαμε προηγουμένως, να είναι οι χώροι, πώς να το πω τώρα, όχι μόνο αρκετοί, αλλά να είναι οι χώροι αυτοί που χρειάζονται, να είναι προσβάσιμοι, να υπάρχουν οι προδιαγραφές κτλ. Ας πούμε αυτό εδώ το διπλό το κτίριο που υπάρχει το ισόγειο εδώ, είδες, αν πρόσεξες, φτιάξαμε τη βιβλιοθήκη. Το πρώην κτίριο το εδώ, το φτιάξαμε, θα μπει η φιλαρμονική εκεί. Από εδώ δίπλα υπήρχε ένας διπλός χώρος, δύο γραφεία μεγάλα. Έχουν σπάσει τα τζάμια. Μέσα δεν μπορούν να μπουν γιατί έχουμε σίδερα πολύ καλά. Αυτό όμως ο χώρος, αν μπορούσες να τον πάρεις, αν σου χρησιμεύε να βάλει κάτι μια δομή, βέβαια θα βάζαμε εμείς τα τζάμια και όλα αυτά, θα το φτιάχναμε. Θα το βάθαμε, θα το κάναμε, έχει και τουαλέτες, έχει τα πάντα. Θα φτιάξουμε και την άσφαλτο μέχρι πάνω να μπορεί να ανέβει ο αυτοκίνητο κτλ. Δεν ξέρω, αυτά συζήτατα, να δεις τι δομές μπορείς να βάλεις. Θα συζητήσουμε. Έχουμε μια δομή τώρα η οποία θα δώσει όχι μόνο δουλειά σε εμάς, αλλά και σε άλλα 200 άτομα. Το έχω έτοιμο. Θέλω να κάτσουμε να το δούμε κάποια στιγμή. Έχουμε γράψει ένα βιβλίο το οποίο αφορά τα βότανα και τη φύση. Έχουμε ένα χώρο μέσα που ασχολούμαστε μόνο με τα βότανα. Θέλουμε λοιπόν να αρχίσουμε, θα κάνουμε και μια γιορτή. Έχουμε μιλήσει και με τον Σπύρο τον Πρέμπο στη Χασιά. Μια γιορτή με την Καλέντουλα, μια γιορτή με το χαμομήλι. Μια γιορτή δηλαδή θα κάνουμε. Ναι, μπορείς λοιπόν να πάρεις αυτό το χώρο και τον εκμεταλλευτείς και να το έχεις μόνο για βότανα. Μόνο για βότανα. Ένα παράδειγμα. Θα το κοιτάξουμε, θα το δούμε και αυτό. Εμείς εδώ που σε φωνάξαμε γιατί η εφημερίδα κλείνει τα 12 χρόνια κυκλοφορίας. Γιατί και από τότε έχουμε σχέσεις και σου έχουμε ξαναπάρει συνέντευξη κτλ. Γιατί όσες φορές χρειαστήκαμε και πήραμε τηλέφωνο, άμεσα ήρθαν οι υπηρεσίες εδώ, φτιάξαμε πάντα σας Γιώργο, δεν το συζητάμε. Και γιατί βλέπουμε. Το αισθάνομαι σαν υποχρέωση και εγώ ξέρεις ένας λόγος παραπάνω, ότι είναι με πιο ευαισθητοποιημένο άτομο όσο αφορά τα παιδιά. Λόγω της υφής της δουλειάς μου, η δουλειά μου είμαι τεχνολόγος φαρμάκων στο νοσοκομείο Πέρων στο ΒΕΙΑ Κυριακού. Είναι ένα νοσοκομείο που νοσηλεύει μόνο παιδιά και με ιδιαίτερες ανάγκες και με φυσιολογικές ανάγκες. Αλλά όσο να είναι η ευαισθητοποίηση υπάρχει περισσότερο στον τομέα των παιδιών. Για αυτόν τον λόγο αυτό θα ήθελα να συζητήσουμε κάποια στιγμή αν ήθελες να κάνεις και κάποια αιμοδοσία. Δεν ξέρω, κάνεις αιμοδοσία εσύ? Ναι, η οικογένεια στο παιδί μας είναι. Εκτός από αυτό. Δηλαδή, αν θα μπορούσες να κάνεις εσύ μια αιμοδοσία σαν πρόεδρος του Ιδρύματος, ας το πούμε αυτό, έτσι. Που να το έχεις αποκλειστικά τράπεζα αίματος για το σύλλογό σας. Ναι, δεν θέλω να εμπλακώ σε τέτοια. Όποιος χρειαστεί αίμα ή αν πρέπει να δώσουμε αίμα, έχω διασυνδέομαι με τον Σπύρο τον Γραμμένο, ο οποίος είναι ο πρόεδρος αιμοδοτών της Ελλάδος. Γιατί εγώ κάνω αιμοδοσίες από το νοσοκομείο. Τώρα, ας πούμε, την Κυριακή των ερωτευμένων που λέμε, κάνω μια αιμοδοσία πάλι για την τράπεζα αίματος των παιδιών, η οποία είναι σε τοπικό επίπεδο. Είναι ενισχυμένη, δεν χρωστάμε καμία φιάλη, δίνουμε πάρα πολλές φιάλες και ενισχύουμε όχι μόνο τους ανθρώπους της περιοχής μας και σε αυτές συμμετέχουν περισσότερο σύλλογοι που έχουν παιδιά. Ωραία. Εγώ, αν θέλετε, μπορώ να ενημερώσω τα μέλη μας, τα οποία είναι 1400 μέλη έχουμε τώρα, και
200-400 οικογένειες μπορούν να στείλουν και πάρα πολλούς Έχουμε την Κυριακή στο Πνευματικό Κέντρο Ζευτερίου. Ωραία. Το πρωί μέχρι τη 1 το μεσημέρι. Να κάνουμε μια ενημέρωση να ξαναγίνει αυτό. Κάποια επανάληψη μετά από κάποιους μήνες. Το οποίο να έχουμε ενημέρωση και να έχουμε ένα αποτέλεσμα. Να συμμετέχετε κι εσείς, να σωστά. Ωραία. Εμείς θα θέλαμε την Παρασκευή που θα είναι η γιορτή εδώ, θα κάνουμε λίγο έτσι. Θα φάμε εκεί σαραμέδες, θα πιούμε και μια πορτοκαλάδα που λέει ο λόγος για τη γιορτή της Οσταλίδος. Καλό θα είναι να καθίσετε και εσείς. Τι ώρα το έχεις εδώ? Κατά τις 1 είναι. 1 ώρα το μεσημέρι. 1 η ώρα. Και κάτι ακόμα. Κάποιες επισκέψεις που μπορεί να γίνονται σε αυτά τα παιδιά, ένα μπράβο είναι 1000 μπορώ. Εμείς τους το λέμε τον μπράβο κάθε μέρα. Αλλιώς όμως είναι να το ακούνε από τη διοίκηση και να βλέπουν. Επιβραβεύεται και αυτό που κάνουν. Ναι, και να βλέπουν ότι υπάρχει το ενδιαφέρον. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Να, όλο αυτό το διάστημα με τις πλημμύρες και με όλα αυτά, εμείς είμαστε σε μια κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Θα μπορούσε να υπάρχει και για μας ένα κομματάκι πλημμυροπαθών, να το πούμε. Ναι. Δείτε τα δηλαδή πιο. Πώς μπορούμε και εμείς για τα επιδόματα των πλημμυροπαθών που δόθηκαν, που έχει γίνει και μεγάλος άλλος. Ναι, δεν μας ενδιαφέρει ο άλλος. Αυτά τα επιδόματα γίνεται. Εντάξει, υπάρχει λόγος που δίνονται τα επιδόματα αυτά. Αυτά τα οποία έδωσα εγώ σε καλύπτουν εσένα και θα σου πω το λόγο. Γιατί τα επιδόματα που έδωσα εγώ σαν τεχνική υπηρεσία ήταν τα βιωτικά επιδόματα. Δεν έχει καμία σχέση με το επίδομα του πλημμυροπαθού που μπαίνει μέσα στο νερό και σου χάλασε τα έπιπλα, τις οικοσχεδές κτλ. Είναι αυτό που σου μπαίνει εσένα, αλλά δεν μπορείς να βγάλεις τέτοιο επίδομα για το σύλλογο. Μπορείς όμως για τα μέλη του συλλόγου, όταν παθαίνουν ζημιά, υπάρχει και ειδική κατηγορία βιωτικών επιδομάτων σε κατηγορία ΜΕΑ. Ναι, να τα πούμε αυτά όλα. Τι μπορούμε να συμμετέχουμε και πώς μπορούμε να γίνουμε όλοι καλύτεροι. Σαν πολίτες. Θα είμαστε σαν πολίτες. Έχουμε αγωνιστεί μαζί, έχουμε παλέψει μαζί, ανήκω και εγώ στην παράταξη αυτή. Θέλω να πάει όλο το σύστημα. Εγώ το μόνο που μπορώ να κάνω την επόμενη φορά που θα γίνει πλημμύρα, εύχομαι να μην γίνει πλημμύρα, έτσι, αλλά δυστυχώς στην περιοχή που ζούμε κάποια στιγμή θα γίνει, όταν θα γίνουν αυτές οι διαδικασίες να σε πάρω ένα τηλέφωνο. Καταθέτει ο καθένας την αίτησή του, υπάρχουν συγκεκριμένες επιτροπές. Αυτά δεν θα τα βγάλει στη φόρα για τα επιδόματα. Αυτό το εντάξει, εγώ μιλάω. Ναι, δεν θα τα βγάλει γιατί. Σταμάτησε να. Κατηγορήσανε. Σταμάτησε το λίγο.